Hey guys, τι κάνετε, πώς είστε, είστε καλά? Ξέρω, με βλέπετε τώρα εμένα. Βασικά αποφάσισα να μην δείξω το πρόσωπό μου, αλλά αναγκαστικά πρέπει να το δείξω γιατί έχω κάποιο κελί. Εντάξει και μόνο σιγά, τούτσε με τη μία το δείξω το πρόσωπο, τη φάση. Ωραία, λοιπόν, ξέρω πως έχω να κάνω βίντεο 2 μήνες, αλλά δεν έχω αρκετό χρόνο για να κάνω βίντεο στο YouTube λόγω του πάω δεύτερου γυμνασίου, το έχω πει στο προηγούμενο βίντεο. 2 μήνες βίντεο. Και τώρα είναι Πάσχα, είναι μεγάλη Τετάρτη. Και σήμερα θα κάνουμε ένα καινούργιο βίντεο, δεν θα είναι gaming βίντεο, αυτό θα είναι gaming news. Επίσης βγήκα έξω στη βάρκα του σπιτιού μου. Ναι, κάτι σκυλιά, αφήστε. Βγήκα έξω στη βάρκα του σπιτιού μου έτσι και καλύτερα να μην πάμε μέσα στο δωμάτιό μου και φοράω τη ζακέτα γιατί εδώ πέρα έχει πολύ αέρα. Όσο και εγώ είμαι κάπου τώρα ενδιάμεσα στον αέρα και στην άπνοια εδώ μέσα. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για το FIFA το 17. Να ξέρω το FIFA το 17 δεν έχει βγει ακόμα, αλλά θα κυκλοφορήσει σε λίγο καιρό. Λοιπόν, ας μιλήσουμε λίγο για το FIFA το 17. Η EA, όπως ξέρετε, έχει ανεβάσει κάποια trailers που με αυτά παρουσιάζει το παιχνίδι, το δείχνει. Ναι, με το παιχνίδι, στο παιχνίδι όλο υπάρχει πάρα πολύ reality μέσα στο παιχνίδι, αλλά δεν μπορούμε να κρίνουμε το παιχνίδι ακόμα μόνο από τα trailers. Από τη στιγμή που δεν έχει κυκλοφορήσει το παιχνίδι, δεν μπορούμε να το κρίνουμε, να είμαστε σίγουροι για το πώς είναι το παιχνίδι. Και λοιπόν, όπως είπα, η EA έχει κάνει πολλά trailers, είναι πολύ reality το παιχνίδι. Το παιχνίδι θα κυκλοφορήσει. Το FIFA το 16 κυκλοφόρησε τον Δεκέμβριο του 2015. Οπότε το FIFA το 17 θα κυκλοφορήσει Δεκέμβριο του 2016. Ωραία. Και όπως είπα, αυτό θα είναι gaming show. Θα παρουσιάζουμε κάθε φορά κάποιο παιχνίδι. Ένα παιχνίδι κάποια φορά, όπως είπα, ή δύο. Και ας επιστρέψουμε τώρα λίγο στο FIFA. Σίγουρα το περιμένουμε όλοι με ανυπομονησία, αλλά θέλω να πω κάτι. Όσοι έχουν, ξέρω εγώ, κάποια παλιά κονσόλα όπως PlayStation 3 ή Xbox 360, το παιχνίδι θα βγει για το PC, PlayStation 4 και Xbox One. Εντάξει, τώρα για το PC, όποιοι έχουν PC και θέλουν να το βγάλουν το PC version, καλό θα ήταν να πάρουν και ένα χειριστήριο για να μπορούν να παίξουν. Λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe. Και όπως είπα, αυτή τη βδομάδα αυτό το βίντεο θα ανέβει. Θα ανέβει σήμερα ή αύριο, λογικά. Και επίσης στο Πάσχα θα ανέβουν και άλλα βίντεο, μην νομίζετε ότι το αφήσω έτσι εγώ. Θα ανέβουν και άλλα βίντεο, μην φοβάστε. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και θα τα πούμε την επόμενη